Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί ενώ αλλάζεις ανθρώπους, το αποτέλεσμα είναι πάντα το ίδιο? Δηλαδή, γνωρίζεις κάποιον και στην αρχή είναι όλα όμορφα, τέλεια, υπάρχει σύνδεση, υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει χημεία και μετά από λίγο καταλήγεις να νιώθεις το ίδιο πράγμα. Απόρριψη, εγκατάλειψη, πίεση, αμφιβολία ή ότι δεν σε βλέπουν πραγματικά και λες «καλά, μα πάλι τα ίδια». Και το λέω αυτό γιατί το έχω ζήσει και εγώ. Και όχι μόνο μία φορά. Και για πολύ καιρό πίστευα πως απλώς δεν ήμουν τυχερή στις σχέσεις, ότι έπεφτα σε λάθος ανθρώπους. Μέχρι που άρχισα να καταλαβαίνω κάτι πολύ σημαντικό. Δεν έλκουμε αυτό που θέλουμε. Έλκουμε αυτό που είναι ήδη ενεργοποιημένο μέσα μας. Τα μοτίβα μας, οι πεποιθήσεις μας, οι εμπειρίες που έχουμε ζήσει, όλα αυτά δουλεύουν σαν ένας μαγνήτης και φέρνουν στη ζωή μας ανθρώπους που έρχονται να κουμπώσουν πάνω σε αυτά, γεγονότα που έρχονται να τα επιβεβαιώσουν όλα αυτά. Και δεν το κάνουμε συνειδητά. Δηλαδή, δεν ξυπνάμε το πρωί και λέμε «Αχ, τι να κάνω, ας πληγωθώ σήμερα». Όχι. Αλλά μέσα μας υπάρχει κάτι γνώριμο. Και το γνώριμο, ακόμα κι αν πονάει, το αναγνωρίζουμε σαν οικείο. Και εκεί είναι που μπερδευόμαστε. Γιατί νομίζουμε ότι είναι χημεία. Νομίζουμε ότι είναι έντονο συναίσθημα, ότι κάτι έχει αυτός ο άνθρωπος. Ενώ στην πραγματικότητα ενεργοποιείται κάτι βαθύτερο. Και όσο δεν το βλέπουμε αυτό, συνεχίζουμε να αναπαράγουμε το ίδιο μοτίβο, αλλά με διαφορετικούς ανθρώπους. Και κάθε φορά πονάμε και λίγο παραπάνω. Γιατί αρχίζουμε να πιστεύουμε ότι κάτι δεν πάει καλά με εμάς τελικά. Ότι ίσως ζητάμε πολλά, ίσως είμαστε υπερβολικοί, ότι ίσως πρέπει τελικά να συμβιβαστούμε. Αλλά δεν είναι αυτό η αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει ένα κομμάτι μέσα μας που ζητάει να το δούμε. Ζητάει αναγνώριση. Ζητάει θεραπεία. Γιατί μόνο όταν αλλάξει αυτό, αλλάζει και αυτό που έλκουμε. Και δεν σημαίνει ότι από τη μία μέρα στην άλλη όλα θα γίνουν τέλεια, όχι. Αλλά αρχίζεις να βλέπεις διαφορετικά, να νιώθεις διαφορετικά και να επιλέγεις διαφορετικά. Σιγά σιγά αρχίζεις να μην δέχεσαι πράγματα που πριν θεωρούσες φυσιολογικά. Και αυτό ξέρεις τι είναι? Είναι δύναμη. Και δεν το λέω για να κατηγορήσω κανέναν, ούτε εσένα, αλλά ούτε και τους ανθρώπους που έχεις γνωρίσει. Προς Θεού. Το λέω γιατί όταν το καταλάβεις αυτό, σταματάς αυτόματα να νιώθεις και θύμα των καταστάσεων. Αναλαμβάνεις την ευθύνη τη δική σου. Και αρχίζεις να παίρνεις πίσω τη δύναμή σου. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Αν έχεις νιώσει έστω και λίγο από όλα αυτά που περιγράφω, θέλω να μου γράψεις στα σχόλια αν έχεις παρατηρήσει και εσύ αυτό το μοτίβο. Γιατί πολλές φορές νομίζουμε ότι είμαστε μόνοι μας σε όλο αυτό. Αλλά δεν είμαστε. Και από εκεί ξεκινάει και η αλλαγή.